Το κίνημα ΛΟΑΤΚΙ έχει θρησκευτικό χαρακτήρα και τα στοιχεία μας είναι πολλά. Διονυσιακές πομπές σε σατυρικό περιεχόμενο, μεταμφιέσεις και μάλιστα ως διάβολοι. Έτσι τους είδαμε μέχρι τώρα. Και εδώ έχουμε κοροϊδία του εσταυρωμένου. Αυτοί όμως που δοξάζουν τον διάβολο και χλευάζουν τον Χριστό ονομάζονται σατανιστές. Πίσω από το κίνημα σαφώς η μασονία με τον Ερμαφρόδιτο Μπαφομέτ Πάνα και οι μασόνοι ντύνονται Ερμαφρόδιτοι στην τελετή μοίησή τους ως η εικόνα του ανθρώπου κάτω από το δικό τους Θεό. Και βλέπουμε το κίνημα ΛΟΑΤΚΙ ανήθικη, αντίχριστη, σατανική, βλάστημη και ασεβής, με σαφέστατα μηνύματα λατρεία σατανά και απόλυτη περιφρόνηση Ιησού Χριστού. Τους ενοχλούν οι ηθικοί κανόνες τους οποίους παραβιάζουν λόγω βίτσιου και για να μην δέχονται κοινωνική κριτική επινόησαν τον όρο ομοφοβικός. Εμείς όμως είμαστε ομοαλλεργικοί σε ό,τι πρεσβεύουν και το συναίσθημα που νιώθουμε είναι απέχθεια και σιχασιά και όχι φόβος. Όταν σας κατηγορούν πως είσαστε ομοφοβικοί, να τους απαντάτε ότι είσαστε ομοαλλεργικοί.